Την άποψη του κόσμου, να ακούσουμε την άποψη του κόσμου, γιατί πρέπει να ακούσουμε και τον κόσμο. Κύριε Χίο. Κοίταξε πριν ένα χρόνο. Τι ψηφίζα, Τι ψήφιζα. Ναι, Νέα Δημοκρατία. καλά να πάθεις. Το ξέρω. Καλά να πάθεις. Το ξέρω. Μα τι να σου πω. Το ξέρω. Μου επιτρέψεις να σου μιλάω στο ελληνικό. Έχετε δίκιο, βεβαίως. Σε θεωρώ φίλη μου. Έτσι είναι. όπως το Καλά λέτε. να πάθεις. Το ξέρω, το ξέρω. Ψήφισες Καραμαλή. Μάλιστα. Ψήφισες τον Κυφίνα της Ραφίνας. Μάλιστα, μάλιστα. Ναι, έτσι. Λάθος, λάθος. Όξο ρε. Αλλά τον Άλλος. κύριο Παπαντρέου το βλέπω. Άλλος. που πατάει με το κοσκόλ. Άλλος. Πώς είναι. Όξο ρε. Σαν έμπορος να... Όξο ρε. Έμπορος να... Ρε Κοκαίνη. όξο ρε που σου λέω. Όξο ρε. Θα το δούμε. Κύριος Παπαδόπουλος. Καλησπέρα. Καλησπέρα κύριε Καλησπέρα. Παπαδόπουλο. Θα τα ακούσεις κι εσύ τώρα. Για... Ορίστε. Θα τα ακούσεις λέω κι εσύ. Εντάξει, σειρά μου δεν είναι. Τι Αλλά- ψήφισες εσύ καλέ μου άνθρωπε. Εγώ τι ψήφισα. Εγώ λαός είχα ψηφίσει. Α, όξο ρε. Άλλος. The next. Θα σας κάνω απόψε. Θα σας κάνω απόψε. Κύριε Χίο, Κύριος άλλος. Ο κύριος Μπιτζανάκης. Ναι, ναι, λέγε μου. Κύριε Χίο, καλησπέρα. Καλησπέρα. Εσείς τι ψήφισατε. Εγώ να σου πω τι ψήφισα. Εγώ μιλάω καθαρά, δεν λέω ψέματα. Καραμαλή. Καραμαλή. Όξο ρε. Γιατί όξαρε. Γιατί όξαρε. Όξο ρε που σου λέω. Όξο ρε.